όνειρα μου φύγανε και πήγαν ψηλά. Κάποτε είχα όνειρα πολλά. Πριν πολύ καιρό ήθελα να είχα εκείνον το ωραίο, να πιάσω μια δουλειά, να μπορώ να ζω. Αλλά στην πραγματικότητα ξεσπάω στο γραφτό. Έχω κλειστεί σε 4 τοίχους και γράφω στίχους. Ότι περνώ από το παρελθόν μέχρι το παρόν. Γράφω συμβουλές για να μην τα πάθετε εσείς. Λέω την άποψή μου και ότι είδε το μάτι το δεξί μου. Η μαθιά μου σε κάποια άτομα είναι διαφορετική, αλλά στη λογική κάθε άνθρωπος είναι διαφορετικός. Μπορεί για μας να είναι καλό και σε άλλους παλαβός. Εμένα είναι η αγάπη που μου εμπάνω στο hip hop. Το σέβομαι όπως με σέβεται και αυτό. Θέλω στη ζωή μου να έχω αγάπη joy. Μισος τα άτομα που σέβομαι και αγαπώ, είμαι πάντα ίσος. Είδα πολύ μίσος τούτα τα 15 χρόνια που ζω. Και αγάπη και να θέλω δεν μπορώ να δω. Είδα ανθρώπους παράξενους και μισισμένους. Είδαν τα μάτια μου πολλούς απογοητευμένους. Είδα πράγματα που πρέπει να βλέπω σε τούτη την ηλικία. Είδα ανθρώπους να με σκοτώνουν με μίσος και μανία. Είδα διάφορα πράγματα σε τούτη την κοινωνία. Βλέπω να καταστρέφουμε ως τα 23. Ότι κακό και να έκανα στον εαυτό μου είναι πρόβλημα δικό μου και όχι δικό σου. Ξέρω αδίκησα ένα συγκεκριμένο πλάσμα με τη βοήθεια μου. Σ' αγαπάω κουκλίτσα μου, θα είσαι μέσα στην καρδιά μου. Με μίσησες για πάντα, εγώ δεν το ήξερα ότι θα πειραχτεί τόσο πολύ. Αλλά να ξέρεις θα είσαι η ζωή μου για μια ζωή. Τέλος πάντων ήθελα να πω λίγα πράγματα που είδα εγώ. Είμαι 15 χρονών και θέλω να πεθάνω, να πάω στον ουρανό, να ησυχάσω λίγο κι εγώ, να ησυχάσω λίγο κι εγώ.